είναι μια νέα ομάδα φαρμάκων που χρησιμοποιούνται σε διάφορες παθήσεις. Μπορεί να χρησιμοποιηθούν στην καταπλάκα σκλήρυνση, μπορεί να χρησιμοποιηθούν στην ημικρανία, μπορεί να χρησιμοποιηθούν σε άλλες αυτοάνωσες παθήσεις. Αλλά στη συγκεκριμένη περίπτωση η προσπάθεια είναι να εξουδετερώσουν αυτό που αναφέραμε πριν, το αμυλοειδές, αυτήν την ουσία που παράγεται και δεν πρέπει να παράγεται μέσα στον εγκέφαλο. Έρχεται το μονοκλονικό αντίσωμα και το εξουδετερώνει έτσι ώστε να μην κάνει τη ζημιά που πρόκειται να κάνει. Αυτά είναι ενδοφλέβια φάρμακα, τα οποία μπορεί να δίνονται είτε κάθε μήνα είτε κάθε μερικούς μήνες. Είναι στην εντελώς αρχική τους